Ευχαριστώ και εγώ. Θέλω πρώτα απ' όλα να σας καλημερίσω και να ευχηθώ καλή επιτυχία στη συνέλευση. Και για να μπω κατευθείαν στο θέμα, θέλω να κάνω μία ενημέρωση για την δίκη που κάναμε στα πολιτικά δικαστήρια, στο πρωτοδικείο, στο Μονομελές Πρωτοδικείο Αθηνών και στη συνέχεια στον Άριο Πάγο. Να εξηγήσω με πολύ λίγα λόγια το περιβάλλον, το νομικό και πραγματικό μέσα στο οποίο αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την αγωγή. Προηγουμένως είχαμε ασκήσει 2 αιτήσεις ακύρωσης. Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ να κάνετε ησυχία. Σας παρακαλώ να περάσετε από το χολ μέσα στην αίθουσα. Να κλείσει η πόρτα. Να μπείτε μέσα. Σας παρακαλώ. Συνεχίστε κύριε καθηγητά. Θέλω λοιπόν να πω το εξής. Υπήρξε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον μέσα στο οποίο αποφασίσαμε, προτείναμε στο Διοικητικό Συμβούλιο και το Διοικητικό Συμβούλιο το ενέκρινε, να κάνουμε μια πιλωτική αγωγή στα πολιτικά δικαστήρια, παρά το γεγονός ότι είχαν προηγηθεί 2 αιτήσεις ακύρωσης στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στο Συμβούλιο της Επικρατείας ξέρετε ότι αυτές οι διαδικασίες είναι εξαιρετικά χρονοβόρες και εν πάση περιπτώσει, για να μην αφήσουμε να περάσει περισσότερος χρόνος, προχωρήσαμε στην άσκηση πιλωτικής αγωγής. Αυτή η πιλωτική αγωγή έγινε στο περιβάλλον νομικό και πραγματικό που δημιούργησε η απόφαση της Ολομέλειας του Αρείου Πάγου 9 του 2012. Τι είπε αυτή η Ολομέλεια? Η Ολομέλεια είπε ότι η καταγγελία της Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας του 1948, με την οποία ιδρύθηκε το ΤΕΑΠΕΤΕ, είναι νόμιμη. Όπως νόμιμη είναι, έκρινε πάλι η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου, και η καταγγελία των συλλογικών συμφωνιών που ακολούθησαν. Επομένως, σε αυτό το ασφικτικό περιβάλλον, νομικά ασφικτικό, έπρεπε να επιλέξουμε να βρούμε μία λύση η οποία θα μας έδινε προοπτική. Όπως ενδεχομένως ξέρετε, η καταγγελία οποιασδήποτε σύμβασης, διαρκούς σύμβασης, ενεργεί για το μέλλον. Ό,τι έχει παραχθεί στο παρελθόν, αυτό παραμένει. Αυτό συνέβη και με τη Συλλογική Συμφωνία του 1995, με την οποία η Εμπορική Τράπεζα τότε είχε αναλάβει την υποχρέωση να πληρώνει αυτή η ίδια τις παροχές του Ταμείου, ακριβώς γιατί έγινε μία μεταφορά και των εισφορών προς την τράπεζα, αλλά και για μια σειρά ακόμη λόγους, εξαιτίας των οποίων η τράπεζα μπόρεσε να αναλάβει αυτή την υποχρέωση. Επομένως, έπρεπε εμείς, ενώ το δικηγορικό επιτελείο, να δούμε ποια περιθώρια υπήρχαν για μια τέτοια πολιτική αγωγή, και βρήκαμε τελικά ότι το 1995, όταν υπέγραψε η τράπεζα αυτή τη συμφωνία και υποσχέθηκε να πληρώνει εξιδίων σε περίπτωση πτώχευσης του Ταμείου, διάλυσης του Ταμείου, ενοποίησης του Ταμείου, μας άνοιγε ένα δρόμο για την άσκηση των δικαιωμάτων που είχαμε αποκτήσει. Δηλαδή το 1995 τα μέλη του ΤΕΑΠΕΤΕ είχαν αποκτήσει ήδη το δικαίωμα, όταν ορίμαζαν οι συνθήκες, όταν δηλαδή θα πληρωνόντουσαν και οι υποχρεώσεις, οι προϋποθέσεις για να γίνει ενεργό το δικαίωμα στις παροχές του ΤΕΑΠΕΤΕ. Αυτό το δικαίωμα λοιπόν που είχε αποκτηθεί το 1995, με τις καταγγελίες της Συλλογικής Σύμβασης και των Συλλογικών Συμφωνιών που έγιναν μετά το νόμο του 2005, δεν εθίγησαν και δεν μπορούσαν να έχουν θυγεί αναδρομικά, και γι' αυτό, σε αυτό ακριβώς το δικαίωμα στηρίξαμε την αγωγή μας. Βγήκε μία απόφαση του Μονομελούς Πρωτοδικείου Αθηνών, η οποία απέρριψε την αγωγή μας, με το σκεπτικό πρώτα και κύρια ότι η Συλλογική Σύμβαση του 48, όπως και οι συλλογικές συμφωνίες που ακολούθησαν, ήταν παράνομες, γιατί ο νόμος απαγορεύει τη ρύθμιση συνταξιοδοτικών θεμάτων. Και αυτό παρά το γεγονός ότι λίγα χρόνια πριν, το 2012, η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου, με την απόφαση της 9 του 2012, έκρινε ακριβώς για το ζήτημα αυτό ότι και η Συλλογική Σύμβαση αλλά και οι συλλογικές συμφωνίες ήταν νόμιμες.
Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, ήταν ένα εξόφθαλμο λάθος του μονομελούς πρωτοδικείου, το οποίο στον ζήλο του να απορρίψει την αγωγή παρέβλεψε ακόμη και την σχετικά πρόσφατη απόφαση της Ολομέλειας του Αριουπάγου. Σε συνεννόηση με το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, αποφασίσαμε να μην πάμε στο εφετείο και να πάμε κατευθείαν στον Άριο Πάγο. Έτσι κι αλλιώς η υπόθεση αυτή θα κατέληγε στον Άριο Πάγο. Με την απόφαση αυτή εξοικονομούσαμε χρόνο και εξοικονομούσαμε βέβαια και κόστη. Πήγαμε λοιπόν στον Άριο Πάγο, ο οποίος δέχτηκε όσα είπαμε σε ό,τι αφορά το κύρος της Συλλογικής Σύμβασης του 1948 και το κύρος των συλλογικών συμφωνιών που κατήγγειλε στη συνέχεια η τράπεζα, αλλά στάθηκε στο εξής σημείο. Εδώ θέλω να σας διαβάσω την κεντρική σκέψη με την οποία απέρριψε την ανέρεσή μας. Είπε λοιπόν ο Άριος Πάγος: «Η εκ μέρους της Εμπορικής Τράπεζας καταγγελία της από 25 Δεκάτου 1948 Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας και της από 12 Τετάρτου 1995 Συλλογικής Συμφωνίας έγινε καθό χρόνο οι ενάγοντες δεν είχαν γεγεννημένο δικαίωμα παροχής μηνιαίας επικούρησης, συνταξιοδοτικής παροχής, αφού κατά τα εκτιθέμενα στην έμβικη αγωγή συνταξιοδοτήθηκαν οι ενάγοντες σε χρόνο μεταγενέστερο». Με βάση λοιπόν αυτή τη σκέψη, ο Άριος Πάγος απέρριψε την ανέρεσή μας και εδώ σημειώθηκε μία, αν θέλετε, εκτροπή από αυτά που παγίως γίνονται δεκτά και στην ομολογία του Αρίου Πάγου, σύμφωνα με την οποία μια συμφωνία συλλογική ή ατομική, συλλογική όπως ήταν η συμφωνία του 1995, παράγει δικαιώματα τα οποία ο νομοθέτης δεν μπορεί στη συνέχεια να καταργήσει, ούτε μπορεί να καταργήσει βέβαια με καταγγελία ο αντισυμβαλόμενος, εδώ η τράπεζα, όπως και το έκανε. Διότι η καταγγελία που έκανε η τράπεζα επέφερε αποτελέσματα μόνο για το μέλλον. Εμείς όμως είχαμε αποκτήσει τα δικαιώματα αυτά ήδη το 1995, όταν και υπεγράφει αυτή η συλλογική συμφωνία από το Σύλλογο Εργαζομένων και από την τράπεζα. Αυτή είναι ουσιαστικά η καρδιά της διαφοράς μας που έληξε όπως έληξε στον Άριο Πάγο. Είχαμε βέβαια και μία επικουρική νομική βάση από αδικαιολόγητο πλουτισμό, την οποία επίσης απέρριψε το δικαστήριο με ένα σκεπτικό που επίσης είναι κόντρα στην ίδια την ομολογία του Αρίου Πάγου. Θέλω να σημειώσω εδώ τα εξής. Γνωρίζαμε εξ αρχής και το είχαμε συζητήσει εκτενώς και με τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου ότι οι δικαστικές διεκδικήσεις σε ό,τι αφορά τις τράπεζες, σε αυτό το δυσμενές περιβάλλον που προέκυψε για τις τράπεζες με βάση και τα διεθνή λογιστικά πρότυπα και ό,τι ακολούθησε στη συνέχεια με τα μνημόνια, θα μας δημιουργούσε προβλήματα. Δηλαδή, ξέραμε ότι πηγαίναμε σε μια πολύ δύσκολη δίκη. Θεωρήσαμε ωστόσο ότι για θέματα αξιοπρέπειας όλων μας δεν μπορούσαμε να παραδοθούμε αμαχητοί σε αυτή τη βάρβαρη επέμβαση στα δικαιώματά μας. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την πολιτική δίκη. Σε αυτή την ιστορία λοιπόν γνωρίζαμε πολύ καλά, όπως γνωρίζουν πια σχεδόν το σύνολο των Ελλήνων πολιτών, ότι έχουμε να κάνουμε με μια δικαιοσύνη η οποία δεν είναι ανεξάρτητη, και σε αυτόν που θα με ρωτούσε ευλόγως τότε, αφού δεν είναι ανεξάρτητη δικαιοσύνη και αποφασίζει όπως αποφασίζει, γιατί πήγαμε στα δικαστήρια. Ο πρώτος λόγος είναι αυτός που σας ανέφερα ήδη. Ήταν θέμα αξιοπρέπειας και τιμής να μην παραδοθούμε σε αυτή τη βάρβαρη επίθεση, να κάνουμε όλες τις δυνατές προσπάθειες ώστε να βρούμε το δίκιο μας. Και το δεύτερο είναι το εξής. Η δικαιοσύνη, ναι, δεν είναι ανεξάρτητη. Υπάρχουν όμως πάντοτε ανεξάρτητοι δικαστές. Και όταν κανείς προσφεύγει στα δικαστήρια σε τόσο σοβαρές, σε τόσο μεγάλες υποθέσεις, διαφορές, ιδίως με αντιδίκους τις τράπεζες, ποντάρει στο ότι μπορεί να πέσει πάνω σε ανεξάρτητους δικαστές. Αυτοί λοιπόν είναι συνοπτικά οι λόγοι για τους οποίους προσφύγαμε στα πολιτικά δικαστήρια. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Πέσαμε σε μια σύνθεση δικαστηρίου η οποία ουσιαστικά επαναλαμβάνει το σκεπτικό
πολλών άλλων αποφάσεων ανωτά των δικαστηρίων, σκεπτικό το οποίο ουσιαστικά παγιοποιήθηκε στα χρόνια των μνημονίων, στα οποία σας θυμίζω ότι σχεδόν όλα τα μνημονιακά νομοθετικά μέτρα δικαστήρια, όπως και τα ίδια τα μνημόνια, το παρασύνταγμα των μνημονίων επικυρώθηκε με αποφάσεις της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας και της Ολομέλειας του Αρείου Πάγου. Αυτά είναι τα όσα είχα να σας πω για την υπόθεση αυτή και περιμένω, εάν έχετε ερωτήσεις, να τις απαντήσω. Επειδή άκουσα όμως προηγουμένως, και κλείνω με αυτό, επειδή άκουσα προηγουμένως τις αναφορές στα δικηγορικά έξοδα, εκτός όλων των άλλων, έχω να σας πω ότι σε όσα τιμολόγια κόψαμε ως τώρα, ακολούθησε εκτενές υπόμνημα με τις επιμέρους δικαστικές και εξοδικαστικές ενέργειες και γνωμοδοτήσεις που έγιναν, στις οποίες, δίπλα από τις οποίες υπήρχε ακριβώς και το κόστος. Όποιος διαβάσει αυτά τα υπομνήματα θα καταλάβει ότι οι χρεώσεις που έγιναν για πάρα πολλές ενέργειες, για να αναφερθώ μόνο στην τελευταία περίοδο από την περασμένη Άνοιξη μέχρι σήμερα, είναι οι μικρότερες δυνατές δεδομένης και της υψηλής εξειδίκευσης των υπηρεσιών που παρασχέθηκαν. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή. Υπάρχει κάποιο ερώτημα? Όχι. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Εγώ σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι άλλη μια φορά καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.